Μετά από δύο χρόνια στο μπλε, ήρθε η στιγμή να αντικρίσουμε ξανά τους ελληνικούς βυθούς, μέσα σε ένα μαγευτικό ταξίδι εικόνων και εμπειριών. Σε αυτή τη νέα περιπέτεια, ο νέος εξοπλισμός θα δοκιμαστεί και θα φτάσει στα όρια του. Από τη γέννηση του υποβρυχίου ψαρέματος, ακόμη και τότε που τα ψάρια αυθονούσαν στην παράκτια ζώνη, ένα είδος κατήχει μία ιδιαίτερη θέση ανάμεσα στα θυράματα του ψαροκυνηγού. Η εξέλιξη του ψαρέματος, αλλά και η εντατικοποίηση της αλληλείας γενικότερα, απλά επιβεβαίωσαν την νοητική υπεροχή αυτού του υπέροχου ψαριού, μιας και κατάφερε να επιβιώσει και να αναπτύξει άμυνες ιδιαίτερες, αλλά και έξυπνες απέναντι στους διώκτες του. Εάν λοιπόν ο ροφός είναι ο βασιλιάς της αποχής, τότε δίπλα του, στο θρόνο της βασίλισσας, δεν θα μπορούσε να κάθεται άλλη εκτός από τη συναγρίδα. Η συναγρίδα, με την επιστημονική ονομασία Dendex Dendex, ανήκει στη μεγάλη και εκλεκτή οικογένεια των σπαρίδων. Ο σίδος επηρεάζεται σημαντικά από τη θερμοκρασία των νερών, η οποία ορίζει τις ετήσιες μετακινήσεις της, αλλά και το πεδίο όπου θα κυνηγήσει άλλα μικρότερα ψάρια και μαλάκια. Χαρακτηρίζεται από το μακρύ και πεπλατισμένο σώμα που φαρδένει προς την περιοχή του κεφαλιού. Έχει χρώμα ασημί με αποχρώσεις χρυσού, κόκκινου και μπλε που διαφέρουν ανάλογα με τη διάθεση του ψαριού, την εποχή, το βάθος αλλά και την ηλικία. Τέλος, όπως δηλώνει και το επιστημονικό της όνομα, διαθέτει μία εντυπωσιακή μασέλα στην οποία ξεχωρίζουν 4 κοινόδοντες. Το ψάρεμα της συναγρίδας ξεκινάει πολύ πριν από την έναρξη της κατάδυσης, μιας και υπάρχουν πολλοί παράγοντες που μπορούν να προειδεάσουν τον κυνηγό. Ένας από τους σημαντικότερους είναι η παρατήρηση των άλλων ειδών που κινούνται στα ίδια κομμάτια βυθού με τις συναγρίδες. Σάλπες, σαργοί, μελανούρια, σκαθάρια και βέβαια λούτσι είναι μόλις μερικά από τα ψάρια που συγκεντρώνονται γύρω από τις συναγρίδες. Αποτέλεσμα της σιγουριάς που αποπνέουν αυτοί οι δεινοί κυνηγοί. Η αποκωδικοποίηση της συμπεριφοράς αυτών των ειδών, σε συνδυασμό με την απόλυτη φυσική προσαρμογή του ανθρώπινου σώματος ανάμεσα στα ψάρια, είναι ένα από τα ισχυρότερα όπλα που θα αναπτύξει ο κυνηγός απέναντι στις επιφυλακτικές βασίλισσες. Ανάμεσα σε αυτά τα είδη, για διαφορετικούς όμως λόγους, είναι και τα κοπάδια του ψηλού, που άθελά τους θα προδώσουν την παρουσία των θηρευτών που κινούνται στην ευρύτερη περιοχή. Οι έντονες, ομαδικές μετακινήσεις αυτών των ζωντανών κοπαδιών δολωμάτων δείχνουν πως βάλλονται από αθέατους τον άνθρωπο κινδύνους. Οι κινήσεις του ψηλού, εάν παρατηρηθούν λεπτομερώς όμως από τον κυνηγό, μπορούν να αποκαλύψουν το είδος του ψαριού που επιτίθεται, την περιοχή στην οποία κινείται και σε πολλές περιπτώσεις ακόμη και το μέγεθός του.
Τα μαγιάτικα είναι ένα είδος που συνυπάρχει συχνά με τα κοπάδια των συναγρίδων. Αυτό έχει παρατηρηθεί να συμβαίνει κυρίως στην αρχή και στο τέλος της μεταναστευτικής περίοδου, την άνοιξη και το φθινόπωρο, που οι μαζικές μετακινήσεις διαφόρων πελαγικών ψαριών πραγματοποιούνται. Έχοντας ως στόχο παρόμοια τροφή, συχνά τα κοπάδια των δύο αυτών ειδών μεταναστεύουν και κυνηγούν μαζί, συμπληρώνοντας το ένα τα κενά του άλλου, αναπτύσσοντας μία ξεχωριστή και σημαντική συνεργασία μεταξύ τους. Συχνά βέβαια, λόγω μεγέθους και δυνατοτήτων, έχει παρατηρηθεί κυρίως τους καλοκαιρινούς μήνες τα μαγιάτικα να καταλαμβάνουν τα καλύτερα κυνηγητικά πόστα σε σχέση με τις συναγρίδες, με αποτέλεσμα την ώρα που κυνηγούν να τις εκτοπίζουν και να μην είναι άμεσα ορατές από τον κυνηγό. Αυτό όμως δεν σημαίνει πως δεν υπάρχουν. Σε μία περίπτωση όπως αυτή, το κοπάδι των μαγιάτικων πλησίασε άφοβα το δίτη στην επιφάνεια, θέτοντας άμεσο δίλημα στον ψαροκυνηγό. Να αγνοήσει τα μεγάλα πελαγικά ψάρια με την ελπίδα να συναντήσει κάποια συναγρίδα στο βυθό ή να τραβήξει τη σκανδάλη. Εκτιμώντας ότι, λόγω της ύπαρξης του ρηχού θερμοκλινούς, η επίθεση των μεγάλων ψαριών στα κοπάδια δολωμάτων στην επιφάνεια θα έχει εκτοπίσει σε βαθύτερες ζώνες τις συναγρίδες, η βολή φάνηκε ως η ιδανικότερη επιλογή. Το ερώτημα που τίθεται άμεσα είναι πότε και αν θα πρέπει να ενδώσει ο ψαροκυνηγός χτυπώντας ένα μαγιάτικο που θα τον πλησιάσει στην επιφάνεια ή κοντά στο βυθό. Η απάντηση δεν είναι τόσο απλή όσο μπορεί να νομίζει κανείς, μιας και εξαρτάται από διάφορους παράγοντες. Ο εξοπλισμός είναι ένας από αυτούς. Στο κυνήγι της συναγρίδας δεν απαιτούνται πολύ μεγάλα και ισχυρά όπλα με πολλά λάστιχα και χοντρές βέργες. Επομένως, το ψαροτούφεκο που κρατάει στα χέρια του ο κυνηγός θα μπορέσει να πλήξει κέρια ένα μεγάλο σε μέγεθος πελαγικό ψάρι όπως το μαγιάτικο και οι κρεμάσεις του βυθού θα είναι τέτοιες ώστε να του φτάσει το σχοινί του μουλινέ στον αγώνα που θα ακολουθήσει. Μια τέτοια βολή όμως, σε έναν τόπο που η παρατήρηση του δολώματος υποδηλώνει την πιθανή ύπαρξη συναγρίδων κοντά στο βυθό, θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως λανθασμένη κίνηση. Σημαντικό βέβαια ρόλο παίζουν και η διάθεση του κυνηγού, η εμπειρία του, αλλά και μία ακόμα αρετή που αρμόζει άψογα στο σύγχρονο υποβρύχιο ψαροτούφεκο και ειδικότερα σε ένα από τα επιλεκτικότερα ψαρέματα. Αυτή δεν είναι άλλη από την αρετή της επιλεκτικότητας. Πολύ συχνά, εάν στην περιοχή κυνηγούν μαζί τα δύο αυτά είδη και τα μεγέθη των ψαριών είναι παρόμοια, στην ενέδρα του ψαροκυνηγού θα πλησιάσουν τόσο τα μαγιάτικα όσο και οι συναγρίδες. Εκεί η επιλογή είναι καθαρά υπόθεση του δίτη, ο οποίος θα επιλέξει ανάλογα με τις εμπειρίες και τη διάθεσή του ανάμεσα στη δύναμη του μαγιάτικου και στον εκρηκτικό χαρακτήρα της συναγρίδας. Ο κυνηγός που συνειδητά οδηγείται συστηματικά στο ψάρεμα της συναγρίδας σημαίνει πως έχει περάσει από όλα τα άλλα στάδια εξέλιξης, επομένως δεν διψάει απλά για εικόνες και εμπειρίες. Για να είναι αποδοτικός, πρέπει να κάνει αυτό και μόνο, μένοντας ανεπηρέαστος από άλλα θυράματα που μπορεί να περάσουν μπροστά από το όπλο του. Κυνηγός που θα αποφασίσει να ασχοληθεί με τις ενέδρες για συναγρίδες συχνά δοκιμάζεται τόσο σωματικά όσο και ψυχολογικά. Ένα από τα διλήμματα που συχνά παρουσιάζονται είναι το εάν και κατά πόσο πρέπει να γίνεται βολή σε ψάρια μικρού μεγέθους. Εδώ η εμπειρία αλλά και η εγκράτεια είναι αυτά που ορίζουν το αποτέλεσμα. Εάν στο ίδιο κοπάδι υπάρχουν μεγαλύτερα άτομα, τότε μία βολή σε ένα μικρό ψάρι κατά πάσα πιθανότητα θα αποτρέψει οποιαδήποτε άλλη σύλληψη. Μπορεί επίσης τα μεγαλύτερα ψάρια να κινούνται προς το τέλος του κοπαδιού και να μην δείχνουν πρόθυμα να πλησιάσουν. Σε αυτή την περίπτωση, μία βολή σε ένα μικρότερο ψάρι δεν θεωρείται λάθος, μιας και σπανίως θα πλησιάσουν σε απόσταση αναπνοής τα μεγάλα άτομα.
Η εξοικείωση με τις συναγρίδες άλλωστε και με το ιδιαίτερο κυνήγι τους δεν μπορεί να επιτευχθεί κατευθείαν με τα μεγάλα ψάρια. Οι μικρότερες συναγρίδες αποτελούν σημαντικό σχολείο για τον φιλόδοξο κυνηγό, μιας και πλησιάζουν ευκολότερα. Διαθέτουν όμως τη συμπεριφορά που συναντάτε και στα μεγαλύτερα άτομα του είδους. Τα μικρότερα αυτά ψάρια θα δείξουν στο δίτη πώς πρέπει να κινείται στο βυθό, τι να προσέχει, αλλά και πότε πρέπει να πατήσει τη σκανδάλη. Η επιφυλακτικότητα των πανέξυπνων αυτών ψαριών θα κάνει τη δουλειά του κυνηγού και του εικονολήπτη εξαιρετικά δύσκολη. Η απόλυτη συνύπαρξη και συνεργασία δύο ανθρώπων στο βυθό για την επιδίωξη του τέλειου πλάνου δεν έχει πάντοτε ανάλογα αποτελέσματα. Ο τεχνίτης ψαροκυνηγός πρέπει να γνωρίζει καλά ότι τα ψάρια που κατοικούν μόνιμα σε έναν τόπο ή αποκτούν τοπικό χαρακτήρα για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα είναι εκείνα που θα κάνουν τις συναγρίδες να νιώσουν σιγουριά και κατ' επέκταση να παραμείνουν σε ένα κομμάτι για ένα εύλογο χρονικό διάστημα. Εάν ο δίτης συλλάβει κάποιον από τους μόνιμους κατοίκους που πολύ συχνά ενδίδουν στην ενέδρα του, όπως είναι οι στήρες ή οι πήγκες, η νευρικότητα των υπόλοιπων ψαριών θα κρατήσει μακριά και τις ροζ βασίλισσες. Ιδίως στην περίπτωση των μεγάλων μαύρων ψαριών, το φαινόμενο αυτό είναι πολύ έντονο. Συστηματική έρευνα στην ιχθυοπανίδα του Αιγαίου απέδειξε ότι όπου οι ροφοί μειώθηκαν δραματικά ή εξαλείφθηκαν εντελώς από έναν τόπο, η αβεβαιότητα που προκάλεσε η απουσία αυτών των ντόπιων κατοίκων κράτησε και τις συναγρίδες μακριά από τα κομμάτια. Ακόμα και σε τόπους που οι ροφοί κυνηγήθηκαν ανηλαιώς, μέχρι που αναγκάστηκαν να αλλάξουν τις συνήθειές τους για να επιβιώσουν, μετέφεραν την ευρικότητά τους και στα μεταναστευτικά είδη με ανάλογες συνέπειες. Η μαγική εικόνα ενός μεγάλου ροφού που πλησιάζει επιφυλακτικά στην ενέδρα είναι κάτι μοναδικό, που τις περισσότερες φορές δεν πρέπει να διαταράσετε από μία βολή. Το ψάρεμα της συναγρίδας είναι ανάμεσα στα πιο τεχνικά που μπορεί να εφαρμόσει ο υποβρύχιος κυνηγός. Κάθε λεπτομέρεια, από το ρίξιμο της άγκυρας μέχρι το τελείωμα της βουτιάς, παίζει σημαντικότατο ρόλο στην έκβαση της προσπάθειας. Οι αποφάσεις που καλείται να πάρει ο κυνηγός είναι οι κινήσεις στο σκάκι που παίζει με τον αντίπαλό του. Και αν δεν φανεί υπομονετικός και προνοητικός, πολλές φορές θα βρεθεί προεκπλήξεως. Ένα μεγάλο κοπαδιλούτσον που σε αρκετές περιπτώσεις κυνηγούν μαζί με τις συναγρίδες, ήρθε να περιεργαστεί το δίτη. Όμως αυτός, περιμένοντας διακριτικά, δίχως ίχνος επιθετικότητας, έκανε τα ψάρια συμμάχους του στην προσπάθειά του. Οι λούτσοι, χάρη στην αδιαφορία του, δεν τρόμαξαν, ενώ εκείνος, για να ηρεμήσει ακόμη περισσότερο τα ψάρια, αποφάσισε να αφήσει το όπλο στο πόστο του και να αναδυθεί την κατάλληλη στιγμή. Η τακτική αυτή έχει διπλό όφελος. Τα ψάρια συνηθίζουν την παρουσία του όπλου, το πλησιάζουν άφοβα και γεμάτα περιέργεια, ενώ ο δίτης έχει ανέβει στην επιφάνεια προετοιμάζοντας την επόμενη βουτιά. Λόγω δε της αίσθησης κυριαρχίας που έχουν, αντιδρούν το ίδιο άφοβα ακόμα και στην παρουσία του κυνηγού. Από την πλευρά του δίτη τώρα, η κατάδυση πραγματοποιείται με μεγαλύτερη άνεση, χωρίς περιττές κινήσεις και με συγκεκριμένο πλάνο βουτιάς, καθώς η φιγούρα του όπλου είναι ιδιαίτερα ορατή από την επιφάνεια και τον κατευθύνει με μεγαλύτερη ακρίβεια. Παράλληλα, τα ψάρια, εξοικειωμένα πλέον, δεν ενοχλούνται από την εικόνα του όπλου που συνήθως προεξέχει από το σώμα του δίτη, δίνοντάς του και την πολυτέλεια της μικροδιόρθωσης στο στόχο. Thank you.
Η στρατηγική αυτή είναι ξεκάθαρο πως λειτουργήσε άψογα. Τα ψάρια πλησίασαν γρήγορα και άφοβα τον κυνηγό, που είχε το περιθώριο να περιμένει για να διαλέξει ποιο ψάρι θέλει να χτυπήσει. Η επιτυχημένη ενέδρα ολοκληρώθηκε από μία κέρια βολή στο ύψος της σπονδυλικής στήλης, που παρέλυσε σχεδόν απόλυτα το ψάρι. Βέβαια, παρατηρώντας προσεκτικά κανείς, θα δει πως η βολή έγινε σχεδόν καταμέτωπο. Όμως, αν και σε κοντινή απόσταση, η φημισμένη αντίδραση της συναγρίδας είχε ως αποτέλεσμα το χτύπημα στο πλάι του ψαριού. Το γεγονός αυτό πρέπει πάντοτε να λαμβάνεται υπόψη, ώστε να αποφεύγονται άστοχες βολές ή ακόμη χειρότερα, τραυματισμοί που συχνά καταλήγουν στον άδοξο θάνατο του υπέροχου αυτού ψαριού. Αυτός είναι και ο λόγος που τα όπλα δεν χρειάζεται να είναι τόσο δυνατά όσο γρήγορα, στέλνοντας τη βέργα με μεγάλη ταχύτητα στο στόχο. Πέρα από τους βασικούς κανόνες ασφαλείας που δεν πρέπει να αγνοούνται για κανένα λόγο, η θάλασσα έρχεται συχνά να ανατρέψει όσα ο κυνηγός προσπαθεί να κατηγοριοποιήσει σχηματίζοντας κανόνες. Οι αστάθμητοι παράγοντες κάνουν το υποβρύχιο ψάρεμα τόσο ξεχωριστό και ελκυστικό. Αυτός είναι ο λόγος που ο ψαροκυνηγός πρέπει να διαθέτει φαντασία, προσαρμοστικότητα, αλλά και να βρίσκεται σε ετοιμότητα, μιας και ποτέ δεν γνωρίζει τι μπορεί να συμβεί. Η συγκεκριμένη ενέδρα είναι χαρακτηριστική, μιας και πριν ακόμη ο δίτης προλάβει να βρει το πόστο που θα κρυφτεί, μια ωραία συναγρίδα πλησίασε για να τον επεξεργαστεί. Αν και από τη γλώσσα του σώματος η έκπληξη για δίτη και ψάρι είναι εμφανής, η βολή εκτελέστηκε, πετυχαίνοντας το ψάρι σε κακό σημείο, με αποτέλεσμα αυτό να ξεψαρίσει. Μπορεί οι αντιδράσεις του δίτη να θεωρούνται γρήγορες, όμως πολύ πιο γρήγορες είναι οι αντιδράσεις μιας συναγρίδας όταν δεχθεί μια βέργα. Αντιδρώντας αστραπιαία, μάχεται με όλη της τη δύναμη να απαλλαγεί από το ατσάλι. Κάτι που σε συνδυασμό με τη μαλακή της σάρκα συχνά οδηγεί σε σκισίματα. Ευτυχώς για το δίτη, το άτυχο ψάρι επέλεξε να βραχώσει, ελπίζοντας πως το σκοτάδι του θαλαμιού θα το κρατήσει ασφαλές. Ακόμη και αν δεν σκιστεί, πολλές φορές η αντίδραση μιας λαβωμένης συναγρίδας είναι να μπει κάτω από τις πέτρες, ελπίζοντας ότι είτε θα απαλλαγεί από τη βέργα, είτε θα παραμείνει αθέατη από τον διώκτη της. Σε τέτοιες περιπτώσεις, ένα κοντό όπλο κρίνεται αναγκαίο, όπως άλλωστε και ένας μικρός φακός που θα χρησιμοποιηθεί ως έσχατη λύση, ώστε να μην χαθεί αδίκως ένα ψάρι. Ο ψαροκυνηγός, έχοντας φροντίσει να εντοπίσει το θαλάμι ή το σύμπλεγμα των βράχων που επέλεξε το ψάρι, μπορεί να χρησιμοποιήσει την άδεια βέργα του όπλου ως φράχτη για να εμποδίσει την έξοδο του ψαριού. Εάν αυτό επιτευχθεί, η συνέχεια είναι αρκετά εύκολη, μιας και σπανίως μια βραχωμένη συναγρίδα θα αποτελέσει δύσκολο στόχο, εκτός και αν η πέτρα είναι διαμπερής ή τα κατρακύλια προσφέρουν διόδους διαφυγής στο άτυχο ψάρι.